Πάμε. Παράδοση στην παραλαβή. Τη 2006 Δέλτα, Γιώργη, τη 2007 Αλφα. Κύριε Αλφα, με μεγάλη μου τιμή σας παραδίδω τις κούπες, οι οποίες είναι έμβλημα της σχολής και με μεγάλη τιμή θα σου ευχηθώ να σου πεις 24 ώρες το 24 ώστε να τα πείσουν τα κόκαλά σου. Κύριοι δόκιμοι, ενώ τον αξιωματικό και τον υπόλοιπο αφήσα και του Θεού και των σκουπών, θα τυπώσω κομμένα που θα σκουπίσω 25 ώρες το 24ωρο, αν είναι λοιπόν, θα φροντίσω τις άνες μου Και δεν θα και μείνει θα σκουπίσω το βιολογικό. Λοιπόν, κύριε Αλφα, τι παγάζετε ρε. Όταν τους αφήσετε όλη αυτή τη δουλειά και τη σκοπιά, θα έρχομαι τον έντρο πέρα να σας αφήσω. Θα με τα μόνο. Κύριοι δόκιμοι, θα εύχομαι καλά στερνά. Καλά να τους θα πάτε. Κύριε Αλφα, ο έμπρος περιμένει.